Και εδώ βλέπουμε την διαφορά, την αλλαγή που έχει κάνει η Αναστασία Μαρινάκου. Ήταν υπομονετική, ακολουθούσε την Μαρίνα Νίνεβα, την οποία πέρασε και βρίσκεται αυτή στην πρώτη θέση. Νάτι. Μάχη Νίνεβα Μαρινάκου. Ακολουθεί μάχη και στις γυναίκες. Για να δούμε λοιπόν τι θα γίνει. Έχουν ακόμα τα κορίτσια διαδρομή. Τώρα πρέπει να είναι το πέρασμα στα 20 χιλιόμετρα. Αν δεν κάνω λάθος, σε πολύ λίγο. Ναι, σε πολύ λίγο θα είναι το πέρασμα στο 20 χιλιόμετρο. Θυμίζω στο 15ο η Μαρινάκου πέρασε σε 52-28, ήταν 10 δευτερόλεπτα πίσω από την Νίνεβα. Στο 18ο χιλιόμετρο είχε πλησιάσει, είχε ανέβει. Η Μαρινάκου πλησίασε την Νίνεβα στα 3 δευτερόλεπτα. Εκεί έκανε την αλλαγή της. Αυτή τη στρατηγική, αυτή την τακτική είχε επιλέξει με τον Σταύρο Καρέ, τον προπονητή της. Να το τώρα θα δούμε το 20ο χιλιόμετρο, το πέρασμα. Με βάση το τέμπο της Ελλήνας πρωταθλήτριας αναμένουμε μία κούρσα σε ένα χρόνο στην ώρα 13. Ίσως και λίγο παραπάνω, θα δούμε αν αυξήσει το ρυθμό της και στα τελευταία μέτρα. Πάντως η Νίνεβα δεν φαίνεται να έχει δυνάμεις να ακολουθήσει την Αναστασία Μαρινάκου, η οποία πραγματικά καλπάζει, είναι απίστευτη, είναι πολύ γρήγορη, έχει κάνει πολύ καλή διαχείριση των δυνάμεων σήμερα. Ήρθε με στόχο και σκοπό, εκτός από τη νίκη, να κάνει και νέο ρεκόρ διαδρομής. Για να τη δούμε. Μια αθλήτρια στις πολύ μικρές ηλικιακές κατηγορίες, ήταν βασικό μέλος εθνικής ομάδας με πολλές διακρίσεις, σημαντικότερη φυσικά αυτή την τέταρτη θέση στα 1500 μέτρα στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα K20 το 2015. Την είδαμε για μία ακόμη φορά το καλοκαίρι στη Ρώμη, έτρεξε στα 10 χιλιόμετρα, μπήκε ξανά στην εθνική ομάδα. Η Αναστασία, εκτός του πρωταθλητισμού, θυμίζουμε, μέσω της υποτροφίας του ΣΕΓΑΣ έχει σπουδάσει δημοσιογραφία και έχει κάνει και πέρασμα από την ΕΡΤ ως μαθητευόμενη. Κατεβαίνει την Ακαδημίας λοιπόν η Αναστασία Μαρινάκου. Στροφή στην Ιπποκράτους και ανέβασμα Σου φύγε. στη συνέχεια. Εμείς παρακολουθούμε πάντα την Αναστασία Μαρινάκου.
Εδώ η στροφή στην Ιπποκράτους, 1 ώρα 11:40 αυτή τη στιγμή. Για να δούμε. Όλοι αναμένουμε σε τι χρόνο θα τερματίσει η Ελληνίδα πρωταθλήτρια. Τελευταίο κομμάτι της κούρσας, τελευταίο ανηφορικό κομμάτι στην Πανεπιστημίου. Μόνη της, με διαφορά από τη δεύτερη. Τελευταίο ανηφορικό κομμάτι με πολλές δυνάμεις. Τη διαφορά της βλέπετε πίσω αριστερά εκεί την Νίνεβα στη δεύτερη θέση που ήταν για αρκετά χιλιόμετρα. Στην πρώτη θέση δεν άντεξε όμως, έμεινε από δυνάμεις. Αναστασία Μαρινάκου ήξερε πού θα αλλάξει την τακτική της, θα αλλάξει το ρυθμό της. Για να δούμε, ενδεχομένως να είναι ο χρόνος. Θυμίζω 1 ώρα 14:53 και νομίζω, έχω την εντύπωση ότι η Αναστασία Μαρινάκου είναι πολύ κοντά σε αυτό το χρόνο. Το 2021 και την Alice Wright από τη Μεγάλη Βρετανία. Τελική ευθεία για την Αναστασία Μαρινάκου. Και εδώ έρχεται για να τερματίσει. 1 ώρα 14. Λογικά θα κάνει νέο ρεκόρ διαδρομής. Βλέπει και το χρόνο και θα τερματίσει στην πρώτη θέση. Αναστασία Μαρινάκου με νέο ρεκόρ διαδρομής στον ημιμαραθώνιο δρόμο. Θα κερδίσει το 13ο ημιμαραθώνιο δρόμο, το Βαλκανικό πρωτάθλημα και φυσικά θα πάρει και την Πανελλήνια νίκη. Στη δεύτερη θέση η Βουλγάρα Μανέλα Νίνεβα για να τερματίσει στη δεύτερη θέση και να πάρει το ασημένιο μετάλλιο στο Βαλκανικό πρωτάθλημα και στον ημιμαραθώνιο δρόμο με χρόνο 1 ώρα 14:46.